Σε αυτή την περιήγηση θα δούμε μια γειτονιά από το Παρίσι, πολύ διαφορετική από όλες τις άλλες, αφού είναι το μόνο μέρος του ιστορικού πυρήνα της γαλλικής πρωτεύουσας που διέφυγε από τις κατεδαφίσεις που προκάλεσαν τα σχέδια του διάσημου βαρώνου Οσμάν για τη μετατροπή του Παρισιού σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Αν πάτε σήμερα στο Παρίσι, θα δείτε μια πόλη με τεράστιες λεωφόρους, απέραντες πλατείες και επιβλητικές προσώψεις γύρω τους. Ανάμεσά τους ιστορικά μνημεία πολλών αιώνων που θυμίζουν ότι το Παρίσι είναι μια πολύ παλιά πόλη. Αυτή η εικόνα όμως δεν είναι τόσο παλιά όσο φαίνεται. Μέχρι το 1852 το Παρίσι ήταν μια μεσαιωνική πόλη με στενούς και κανόνιστους δρόμους και ψηλές λαϊκές πολυκατοικίες ή πολυτελή ιδιωτικά μέγαρα ανάκατα. Εδώ βλέπουμε ένα χάρτη του Παρισιού γύρω στο 1550 με υπογραφές των Ολιβιέ Τρουσέ, ο οποίος δηλώνει χαράκτης, και τον Ζερμάν Οαγιό, ο οποίος δηλώνει σχεδιαστής. Η πρωτεύουσα της Γαλλίας διατήρησε αυτή τη μορφή που βλέπουμε σε αυτό το χάρτη μέχρι 3 αιώνες αργότερα, όταν ο Βαρώνος Οσμάν, νομάρχης του Παρισιού, άρχισε να εφαρμόζει τα εκμοντερνιστικά του σχέδια. Κατεδάφισε ολόκληρες γειτονιές του ιστορικού Παρισιού, έτσι ώστε να ανοίξει φαρδιές λεωφόρους και πλατείες και να το κάνει όπως το ξέρουμε σήμερα. Αυτό έγινε τον καιρό του Ναπολέοντα III, του αυτοκράτορα ανιψιού του γνωστού Ναπολέοντα, ο οποίος αποφάσισε να μετατρέψει το Παρίσι σε αυτοκρατορική πρωτεύουσα αντάξια του μεγαλείου του. Έτσι ξεκίνησαν αυτές οι μαζικές κατεδαφίσεις για να ανοιχτούν οι λεωφόροι και οι πλατείες που βλέπουμε σήμερα. Το Παρίσι έγινε μια αυτοκρατορική πρωτεύουσα, αλλά το τίμημα ήταν βαρύ. Ολόκληρες ιστορικές συνοικίες με αρχιτεκτονικά σύνολα αιώνων χάθηκαν για πάντα. Μια συνοικία όμως γλίτωσε κατά τύχη. Από όλες τις λεωφόρους που ανοίχτηκαν και σάρωσαν τα πάντα στο διάβα τους, το Μαρέ, το οποίο το βλέπουμε στον χάρτη εδώ, είναι αυτό το κομμάτι, το βορειοανατολικό τμήμα της μεσαιωνικής πόλης, που τη βλέπουμε περιτυχισμένη. Εδώ. Αυτή είναι η Île de la Cité, το παλιότερο κομμάτι του Παρισιού, ο μεσαιωνικός πυρήνας πάνω στο νησί όπου βρίσκεται η Παναγία των Παρισίων. Και το Μαρέ τυχαία διασχίστηκε μόνο από μία λεωφόρο, την περίφημη οδό Ριβολί, που διασχίζει όλη τη δεξιά όχθη του Σουκουάνα, σχηματίζοντας και το ένα από τα μέτωπα του Λούβρου. Η οδός Ριβολί ήρθε περίπου εδώ. Σε αυτό το χάρτη δεν φαίνεται βέβαια, γιατί είναι 3 αιώνες προγενέστερος. Έτσι, δεξιά και αριστερά της οδού Ριβολί σώζεται ακόμη μια από τις πιο ιστορικές συνοικίες της πόλης του Φωτός. Δηλαδή, εδώ είναι η οδός Ριβολί, το Μαρέ είναι δεξιά και αριστερά. Το 3ο και 4ο διαμέρισμα της σημερινής πόλης. Το Μαρέ εντάχθηκε στην πόλη του Παρισιού αρκετά νωρίς και κατά το δεύτερο μισό του 14ου αιώνα η συνοικία γνώρισε μια περίοδο ακμής. Τότε οικοδομήθηκαν πολυτελή μέγαρα. Κατά το δεύτερο μισό του 16ου αιώνα, την εποχή που βασίλευαν οι τελευταίοι Βαλουά, οι τελευταίοι βασιλείς της δυναστείας των Βαλουά δηλαδή, οι προσωπικότητες του βασιλείου απέκτησαν παλιές κατοικίες, τις εξοράισαν και τις μεγάλωσαν. Στις αρχές του 17ου αιώνα, ο βασιλιάς Ερίκος ο τέταρτος, ο πρώτος της δυναστείας των Βουρβώνων, εκτέλεσε ή υποστήριξε σημαντικές οικιστικές και πολεοδομικές παρεμβάσεις. Κορυφαία τέτοια παρέμβαση είναι η πλατεία των Βοζγίων, η Place de Vosges, που θα την δούμε αμέσως παρακάτω. Τα Βόζγια είναι μια οροσειρά στην Ανατολική Γαλλία, από την οποία πήρε το όνομά της αυτή η πλατεία. Εδώ βλέπουμε εικόνες από αυτή την πλατεία, που χαρακτηρίζεται από μια ομοιογενή αρχιτεκτονική. Είναι η πρώτη φορά για τη δημιουργία μιας μνημειώδους ομοιόμορφης αρχιτεκτονικής, της οποίας αυτή η ομοιομορφία ακριβώς θα έδινε και μια μεγαλοπρέπεια που θα τόνιζε το βασιλικό μεγαλείο. Είναι η εποχή που οι βασιλιάδες της Γαλλίας θέλουν να ισχυροποιήσουν τη θέση τους, πράγμα που αποκορυφώθηκε βέβαια με τον εγγονό του Ερίκου του Τέταρτου, τον Λουδοβίκο 14ο. Βλέπουμε εδώ σε αυτές τις εικόνες ότι έχουμε μια πολύ ομοιογενή αρχιτεκτονική.
Κατά τον 18ο αιώνα, οι ευπορότεροι κάτοικοι του Μαρέ άρχισαν να μετακομίζουν στις νεότερες και πιο μοντέρνες συνοικίες στα δυτικά και στην αριστερή όχθη του Σουκουάνα, στο γνωστό Quartier Latin. Να το δούμε και στο χάρτη. Οι δυτικές συνοικίες είναι αυτές, που και σήμερα ακόμα είναι οι αριστοκρατικότερες στο κέντρο του Παρισιού, ενώ το Quartier Latin είναι στην αριστερή όχθη, δεξιά και αριστερή βέβαια, ανάλογα με τον ρου του Σουκουάνα. Ο Σουκουάνας έρχεται έτσι, επομένως στα δεξιά του είναι η λεγόμενη δεξιά όχθη και στα αριστερά του η αριστερή. Στην αριστερή όχθη λοιπόν η λατινική συνοικία, το Quartier Latin, που ονομάζεται έτσι επειδή εδώ είναι το Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, το οποίο η επίσημη γλώσσα επί αιώνες ήταν τα λατινικά. Έτσι άρχισε η παρακμή του Μαρέ, που κατέληξε στη μετατροπή του σε λαϊκή συνοικία με τις ανάλογες συνέπειες. Τα οικόπεδα κατακαιρματίστηκαν, αυθαίρετα κτίσματα προστέθηκαν στις αυλές των ιδιωτικών μεγάρων, τα κτίρια παραμορφώθηκαν ή και κατεδαφίστηκαν. Τον 19ο αιώνα άρχισε μια προσπάθεια να σωθούν μερικά διατηρητέα κτίρια. Η προσπάθεια έγινε εντονότερη τον 20ο αιώνα. Επρόκειτο όμως πάντοτε για μεμονωμένα κτίρια. Η αξία των ιστορικών κέντρων ως συνόλων δεν είχε ακόμη εκτιμηθεί. Μόλις το 1964 δημιουργήθηκε ο πρώτος διατηρητέος τομέας του Μαρέ. Ήταν η πρώτη προσπάθεια παγκοσμίως να προστατευτεί μια ολόκληρη ιστορική συνοικία. Όταν υπουργός πολιτισμού ήταν ο ποιητής Αντρέ Μαλρό, που έφτιαξε τον περίφημο νόμο Μαλρό για την προστασία της γαλλικής πολιτιστικής κληρονομιάς που ισχύει μέχρι σήμερα. Τα επόμενα χρόνια, εκατοντάδες πόλεις σε όλη την Ευρώπη θα ακολουθήσουν το παράδειγμα του Μαρέ. Πρώτο ελληνικό παράδειγμα ήταν η πλάκα στην Αθήνα το διάστημα 1973-1979. Κέντρο του Μαρέ είναι η προαναφερθήσα Place de Vosges, που δημιουργήθηκε στις αρχές του 17ου αιώνα. Είναι η πρώτη πλατεία του Παρισιού που είναι αποτέλεσμα οργανωμένου πολεοδομικού σχεδιασμού. Όπως είδαμε στις φωτογραφίες, όλα τα κτίρια είναι ομοιόμορφα και ένα από αυτά στεγάζει το Μουσείο Ουγκό, καθώς υπήρξε κατοικία του συγγραφέα των Αθλίων. Η Place de Vosges είναι ίσως η πιο όμορφη πλατεία του Παρισιού, γεμάτη γκαλερί και καφέ πίσω από τις στοές που την περιβάλλουν. Ο πράσινος χώρος στο κέντρο της πλατείας είναι αγαπημένος τόπος ανάπαυσης των Παριζιάνων, καθώς σχετικά λίγοι τουρίστες έρχονται εδώ. Και μετά την Place de Vosges, που είναι ο σημαντικότερος δημόσιος χώρος στο Μαρέ, συνεχίζουμε με τα ιδιωτικά μέγαρα της συνοικίας και βλέπουμε πρώτο εδώ το μέγαρο Σουλί. Μάρτυρες της ακμής του Μαρέ είναι τα περίφημα ιδιωτικά μέγαρα που τώρα στεγάζουν πολιτιστικές λειτουργίες. Όλα είναι στον ίδιο τύπο. Ένας ψηλός και διαπέραστος μαντρότυχος κρύβει μια μεγάλη αυλή. Εδώ βλέπει μεγαλοπρεπής πρόσωψη του μεγάρου. Η πίσω όψη, από την άλλη πλευρά, βλέπεις έναν υπέροχο κήπο. Φεύγοντας από την Place de Vosges, συναντάμε πρώτο το μέγαρο Σουλί, στην οδό Σεντ-Αντουάν. Σήμερα στεγάζει το Κέντρο Εθνικών Μνημείων. Το μέγαρο χτίστηκε μεταξύ 1624 και 1630, δηλαδή στα χρόνια της βασιλείας του Λουδοβίκου 13ου, του βασιλιά που έδωσε και την εντολή για τη δημιουργία της Place de Vosges. Συνήθως αποδίδεται στον αρχιτέκτονα Jean-Antoine du Cerceau. Αμέσως μετά αγοράστηκε από τον Δούκο του Σουλί, πράγμα που εξηγεί το όνομά του. Και εδώ βλέπουμε λοιπόν με το μέγαρο Σουλί μία τυπική πρόσωψη αναγεννησιακού μεγάρου, με πρότυπο την Ιταλία βέβαια. Στην Ιταλία ξεκίνησε η αναγέννηση ως γνωστόν από τον 15ο αιώνα. Στο τέλος του 15ου αιώνα και στις αρχές του 16ου, οι βασιλιάδες της Γαλλίας έκαναν κάποιες εκστρατείες στην Ιταλία και είδαν τα έργα αυτής της νέας αρχιτεκτονικής, της τόσο διαφορετικής από τη μεσαιωνική, και θαμπόθηκαν από αυτή και παρήγγειλαν σε αρχιτέκτονες Ιταλούς. Κάποιους από αυτούς μάλιστα τους κάλεσαν και στη Γαλλία να τους κατασκευάσουν αντίστοιχες κατοικίες, τις οποίες μετά μιμήθηκαν οι ευγενείς και έτσι δημιουργήθηκαν όλα αυτά τα μέγαρα, τα οποία μιμούνται λοιπόν την Ιταλική αναγέννηση, με τη διαφορά ότι στη Γαλλία βέβαια λόγω του κλίματος προσθέθηκαν και αυτές οι ψηλές στέγες με τη μεγάλη κλίση. Κατά τα άλλα βέβαια έχουμε μια αρχιτεκτονική καθαρά αναγεννησιακή, που μιμείται δηλαδή τη ρωμαϊκή αρχαιότητα. Είναι η εποχή που
η Ιταλία στράφηκε προς την μελέτη των αρχαίων συγγραφέων και αυτό προκάλεσε έναν ενθουσιασμό για την αρχαιότητα. Επειδή τα αρχαία ερείπια που έβλεπαν μπροστά τους βέβαια ήταν ρωμαϊκά, αντέγραψαν τα ρωμαϊκά χωρίς να μπορούν να κάνουν το διαχωρισμό μεταξύ ρωμαϊκής και ελληνικής αρχαιότητας. Πίστευαν ότι ήταν κάτι παρόμοιο. Ενώ ως γνωστόν βέβαια η ρωμαϊκή αρχιτεκτονική διαφοροποιείται από την ελληνική κυρίως στο μέγεθος. Υπάρχουν πολύ μεγαλύτερα κτίρια, υπάρχει πολύ μεγαλύτερος φόρτος διακοσμητικός, όμως τα βασικά στοιχεία είναι από την ελληνική αρχιτεκτονική. Βλέπουμε η συμμετρία που είναι χαρακτηριστική της αρχαίας αρχιτεκτονικής, είτε ελληνικής είτε ρωμαϊκής, παρατηρείται και στην αναγέννηση. Έχουμε όλα τα επιμέρους στοιχεία με τους κύονες, τα κυονόκρανα, τις ζωφόρους, τα γύσα, τις παραστάδες, τα αιτώματα και μάλιστα και τα καμπύλα αιτώματα που υπάρχουν μόνο στην αρχαία Ρώμη και όχι στην αρχαία Ελλάδα. Όλα αυτά είναι στοιχεία της αρχαίας αρχιτεκτονικής και της αναγεννησιακής βέβαια. Βέβαια, η αρχιτεκτονική αυτή ήρθε στη Γαλλία καθυστερημένα, όταν πλέον στην Ιταλία είχε έρθει το μπαρόκ που χαρακτηρίζεται από τις έντονες καμπυλότητες, επομένως μπορούμε να παρατηρήσουμε ακόμη και στοιχεία μπαρόκ σε αυτά τα έργα, όπως για παράδειγμα αυτοί οι φεγγίτες με αυτά τα έντονα καμπύλα γύσα, είναι περισσότερο θα έλεγε κανείς μπαρόκ παρά αναγεννησιακά. Εδώ βλέπουμε την αυλή, πίσω από αυτό το μαντρότυχο δηλαδή, όπου πάλι έχουμε τη συμμετρία, έχουμε πάλι αετώματα και καμπύλα και τριγωνικά, έχουμε γλυπτά μέσα σε κόγχες και επίσης και αυτές τις έντονες καμπυλώσεις που υπάρχουν κυρίως στα παράθυρα της στέγης, που είναι περισσότερο χαρακτηριστικά του μπαρόκ. Επίσης αυτές οι έντονες αυλακώσεις που δημιουργούν αυτή την στιβαρή λιθοδομή είναι επίσης περισσότερο χαρακτηριστικό της ρωμαϊκής αρχιτεκτονικής, πολύ περισσότερο από ό,τι της ελληνικής. Βλέπουμε εδώ μία άλλη άποψη της αυλής. Επίσης χαρακτηριστικό της αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής σε αντίθεση με την μεσαιωνική, που φαίνεται και στην πρόσωψη αλλά και στις προσώψεις προς την αυλή, είναι η εξωστρέφεια του κτηρίου, τα μεγάλα ανοίγματα, τα κτίρια γίνονται πολύ φωτεινά, υπάρχει μια επιθυμία για μια άνετη διαβίωση. Αυτό βέβαια το επιτρέπει και η μεγαλύτερη ασφάλεια που υπάρχει πλέον σε αυτά τα χρόνια και στην Ιταλία όπου γεννήθηκε η αναγέννηση αλλά και στη Γαλλία. Υπάρχουν λιγότερους κινδύνους, λιγότερο κατακαιρματισμό πολιτικό που οδηγεί σε περισσότερους πολέμους κλπ. Η Γαλλία ειδικά έχει γίνει πλέον μια ενιαία ισχυρή μοναρχία ήδη από τα χρόνια των Βαλουά και ακόμη και τώρα που έχουμε τη δυναστεία των Βουρβώνων ακόμη περισσότερο. Δεν είμαστε πια στη φεουδαρχική εποχή του Μεσαίωνα με τα πολλά κρατήδια, με τους πολλούς πολέμους μεταξύ τους, πολλούς ανταγωνισμούς, τις εχθροπραξίες της συνεχής. Μία ενιαία λοιπόν μεγάλη μοναρχία που επικρατεί η ειρήνη και αντίστοιχα στην Ιταλία, παρόλο που υπάρχει ακόμη πολιτικός κατακαιρματισμός, έχουμε πλέον ισχυρά κράτη όπου τουλάχιστον στις μεγάλες πόλεις υπάρχει μεγαλύτερη ασφάλεια και μπορεί να δημιουργηθεί αυτή η αρχιτεκτονική, η εξωστρεφής, η φωτεινή, η ευρύχωρη, σε πλήρη αντίθεση με τη μεσαιωνική που θα δούμε κάποια δείγματα μετά. Το ίδιο βλέπουμε και στις προσώψεις προς την αυλή. Και εδώ βλέπουμε την πρόσωψη από την άλλη πλευρά προς τους κήπους. Η κήπη του Μεγάρου Σιουλί είναι από τους ωραιότερους στο Μαρέ. Βλέπουμε εδώ επίσης έχει αντιγραφεί η Ιταλική αναγέννηση. Η κήπη είναι ακόμη περισσότερο χαρακτηριστικό της αναγέννησης σε σχέση με το Μεσαίωνα. Αυτός ο ανοιχτός χώρος όπου διαμορφώνεται για περίπατο είναι φυσικά χαρακτηριστικό μιας εποχής που επικρατεί ασφάλεια και δεν θα ήταν αδιανόητο σε μια εποχή παλιότερα στο Μεσαίωνα που έχουμε κάτι μικρούς κήπους με πολύ ψηλούς μαντρότυχους εντελώς κλειστούς μέσα στο εσωτερικό δηλαδή των κτηρίων, σε εσωτερικές αυλές που δεν έχουν καμία πρόσβαση προς τον έξω κόσμο, για λόγους ασφαλείας περισσότερο. Σε μικρή απόσταση από το Μέγαρο Σιουλί είναι το Μέγαρο Αγκουλέμ Λεμοανιόν, στην οδό Παβέ. Αυτό χτίστηκε στο τέλος του 16ου αιώνα και σήμερα στεγάζει την ιστορική βιβλιοθήκη της πόλης του Παρισιού. Παρόλο που είναι μεταγενέστερο και είναι σε μια εποχή που πλέον στην Ιταλία επικρατεί το μπαρόκ, βλέπουμε μια αρχιτεκτονική που δείχνει να έχει κατάλοιπα από το Μεσαίωνα. Αυτός ο
ο πύργος στη γωνία δείχνει περισσότερο να έχει αμυντικό χαρακτήρα. Οι διακοσμήσεις οι αναγεννησιακές είναι ελάχιστες, τα παράθυρα μικρότερα και μάλιστα σε μεγάλο ύψος. Χαμηλά υπάρχουν σχεδόν θηρίδες. Δείχνει περισσότερο μεσαιωνικό αυτό το κτίριο. Ακόμη δηλαδή επιμένει αυτή η οργάνωση του χώρου από τον Μεσαίωνα, δεν έχει τελείως υποχωρήσει. Ήταν πολύ ισχυρή η μεσαιωνική αρχιτεκτονική στη Γαλλία. Η Γαλλία είχε ιδιαίτερα έντονη οικοδομική δραστηριότητα στο Μεσαίωνα και είναι περισσότερα τα μεσαιωνικά κτίρια στη Γαλλία από ότι τα αναγεννησιακά, σε αντίθεση με την Ιταλία που έχει πολύ περισσότερα ως κοιτίδα της αναγέννησης βέβαια. Εδώ βλέπουμε και την κύρια όψη του Μεγάρου Γκουλέμ Λεμονιόν που είναι προς τον δρόμο. Βλέπουμε τον ψηλό μαντρότυχο που κρύβει επίσης βέβαια μια μεγαλοπρεπή αναγεννησιακή πρόσωψη. Και ακολουθεί ίσως το πιο ενδιαφέρον μέγαρο του Μαρέ, όχι τόσο για την αρχιτεκτονική του, αν και είναι από τα ωραιότερα, αλλά και το περιεχόμενο. Πρόκειται για το μέγαρο Καρναβαλέ στην οδό de Sévigné. Εδώ στεγάζεται το Μουσείο της Ιστορίας του Παρισιού. Και μόνο οι μακέτες και οι πίνακες που αναβιώνουν το Παρίσι των περασμένων αιώνων αξίζουν σίγουρα την επίσκεψη. Είναι κρίμα που είναι τόσο άγνωστο στο ξένο κοινό. Το μέγαρο Καρναβαλέ είναι ένα από τα σπάνια δείγματα αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής στο Παρίσι. Χτίστηκε από το 1548 έως το 1560 για τον Jacques de Ligneris, πρόεδρο του Κοινοβουλίου του Παρισιού. Το 1578 πήρε το σημερινό του όνομα που προήλθε από παραμόρφωση του ονόματος του επόμενου ιδιοκτήτη, της Madame de Kernevenois από τη Βρετάνη. Τα γλυπτά που κοσμού της όψης του αποδίδονται στο Ζαν Γκουζόν, ο οποίος σχεδίασε τον διάκοσμο και το Λούβρο του Φραγκίσκου Πρώτου. Η είσοδος δημιουργεί μια ισχυρή εντύπωση με στιβαρούς κυφωτούς λίθους και αλληγορίες σε υψηλό ανάγλυφο. Στην αυλή οι 4 εποχές, εδώ βλέπουμε 3 από τα 4 αυτά γλυπτά σε αυτή την φωτογραφία. Οι 4 εποχές λοιπόν αντιπροσωπεύονται από μορφές που βρίσκονται ανάμεσα στα παράθυρα του πρώτου ορόφου. Τα αντίστοιχα ζώδια, κρυός για την άνοιξη, καρκίνος για το καλοκαίρι, ζυγός για το φθινόπωρο και αιγόκερος για τον χειμώνα, βρίσκονται από πάνω. Εδώ δηλαδή. Μορφάζονται πρόσωπα κερασφόρων πλασμάτων κοσμού της στοές του Ισογείου. Ξεκινώντας το 1655, ο διάσημος αρχιτέκτονας Φρανσουά Μανσάρ ολοκλήρωσε το μέγαρο, μεγαλώντας το ύψος της όψης προς τον δρόμο για τον νέο ιδιοκτήτη Κλοντ Μπουαλέβ. Εδώ βλέπουμε το Μουσείο Καρναβαλέ, το μέγαρο Καρναβαλέ τότε βέβαια, όχι ακόμα μουσείο, στην τελική μορφή του, και αυτή είναι η όψη προς την οδό de Sévigné. Φυσικά και αυτό είναι κλασικό αναγεννησιακό μέγαρο με τη συμμετρία, την εξωστρέφεια, τα μεγάλα ανοίγματα, όλα τα χαρακτηριστικά της ρωμαϊκής αρχιτεκτονικής, με τους κυφόλιθους. Κυφόλιθους εννοούμε αυτούς τους μεγάλους λίθους που προεξέχουν ένας από τον άλλον και δημιουργούν έντονες αυλακώσεις, δίνοντας έτσι μια εικόνα στιβαρότητας, ειδικά στους χαμηλότερους ορόφους. Βλέπουμε επίσης τους κύονες, τις παραστάδες, τα επίκρανα και ιονόκρανα, ζωφόρους, αετώματα, όλα αυτά χαρακτηριστικά της αρχαίας αρχιτεκτονικής, με τη μορφή κυρίως που είχαν στη Ρωμαϊκή. Το ίδιο ισχύει βέβαια και για την πρόσωψη προς την αυλή. Με την επέμβαση λοιπόν του Φρανσουά Μανσάρ, γλυπτά που απεικονίζουν τις αρετές και τα 4 στοιχεία κόσμησαν τους πρόσθετους ορόφους κατά μήκος των πλευρών και στην πρόσωψη, σε αρμονία με τις 4 εποχές στο πίσω μέρος της αυλής. Η κυρία de Sévigné, μεγάλη μορφή της γαλλικής λογοτεχνίας του 17ου αιώνα, γνωστή για τις επιστολές της, και καθώς ήταν μέλος της αυλής του Λουδοβίκου 14ου, δίνει πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες για την αυλική ζωή, για όλη την ιστορία του Παρισιού, για τα γεγονότα που συνέβαιναν στο Παρίσι και στη Γαλλία, τα πολιτικά κοινωνικά γεγονότα της εποχής. Η Madame de Sévigné, λοιπόν, Μαρκισία de Sévigné, κατοίκησε στο ανακαινισμένο μέγαρο ως ενοικιάστρια από το 1677 έως το θάνατό της το 1696. Εδώ βλέπουμε ένα από τα έργα που φυλάσσονται μέσα στο Μουσείο
Καρναβαλέ. Θυμίζω ότι είναι το ιστορικό μουσείο της πόλης του Παρισιού. Εδώ δηλαδή υπάρχουν όλα τα τεκμήρια της ιστορίας του Παρισιού. Αυτό είναι το Δημαρχείο, το κτίριο που σωζόταν μέχρι το 1870, οπότε κάηκε στην εξέργεση της Κομμούνας. Είναι ακριβώς μάλιστα στην αρχή της συνοικίας του Μαρέ. Η συνοικία του Μαρέ εκτείνεται από πίσω από το Δημαρχείο. Το σημερινό Δημαρχείο που χτίστηκε μετά την πυρκαγιά του 1870 μοιάζει αρκετά με αυτό, αλλά είναι μεγαλύτερο. Καταλαμβάνει και αυτόν τον χώρο. Και εδώ βέβαια βλέπουμε ένα αναγεννησιακό μέγαρο με τις προσθήκες των υψηλών γαλλικών στεγών. Εδώ βλέπουμε μια μακέτα του μεσαιωνικού Παρισιού από τον 16ο αιώνα. Για τη Γαλλία 16ο αιώνας είναι ακόμη ο μεσαίωνας, μόλις έχει αρχίσει να έρχεται η αναγέννηση, ενώ βέβαια στην Ιταλία είναι πλέον πολύ προχωρημένη η αναγέννηση, είναι η όψιμη αναγέννηση. Εδώ είναι μια άποψη από τα ανατολικά, είναι το Île de la Cité, το νησί της πόλης δηλαδή, που είναι το παλιότερο κομμάτι, και εδώ βλέπουμε την Παναγία των Παρισίων, που είναι το μόνο κτίριο από όλα αυτά που βλέπουμε εδώ, που σώζεται μέχρι σήμερα. Όλα τα υπόλοιπα έπεσαν θύμα αυτών των κατεδαφίσεων που έκανε ο Βαρώνος Οσμάνων, ο Μάρχης του Παρισιού, για να αναμορφώσει το Παρίσι. Ήταν τόσο πυκνοδομημένο που ακόμη και πάνω στις γέφυρες που ένωναν το νησί αυτό με τις δύο όχθες του Σικουάνα, υπήρχαν σπίτια, ψηλά και πυκνά βέβαια όπως και τα υπόλοιπα, όπως είναι σήμερα, μέχρι σήμερα το Πόντε Βέκιο, η παλιά γέφυρα δηλαδή στη Φλωρεντία. Είναι από τις ελάχιστες περιπτώσεις που σώζονται ακόμη τα κτίρια πάνω στη γέφυρα. Βλέπουμε εδώ ένα πυκνότατο πολεοδομικό ιστό, μια καθαρά μεσαιωνική πόλη, που σήμερα δεν σώζεται τίποτα από αυτό. Έτσι, και αυτό ισχύει και για όλο σχεδόν το Παρίσι, εκτός από κάποια σημεία στο Μαρέ, που θα δούμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο μέγαρο στην οδό Franc-Bourgeois και βλέπουμε και εδώ τα γνωστά χαρακτηριστικά, η συμμετρική πρόσωψη, τα στοιχεία της αρχαίας αρχιτεκτονικής, τα μεγάλα ανοίγματα, η εξωστρέφεια κλπ. Στον ίδιο δρόμο βλέπουμε ένα άλλο κτίριο, αυτό όμως είναι μεσαιωνικό όπως βλέπουμε, έχει μια τελείως διαφορετική αρχιτεκτονική, έχει αυτό το πυργίσκο στη γωνία που είναι ουσιαστικά ένα δείγμα φρουριακής αρχιτεκτονικής, είναι για αμυντικούς λόγους, σε περίπτωση επίθεσης στις εποχές τις πιο ανασφαλείς που χτίστηκε αυτό, για να μπορούν να αντιμετωπίσουν τυχόν επιθέσεις από ομάδες ληστών ή ακόμη και σε περίπτωση που ο εχθρικός στρατός έμπαινε μέσα στην πόλη, σε εποχές που ακόμη δεν είναι η Γαλλία ισχυρή μοναρχία που δεν φοβάται κάτι τέτοιο, ένα τέτοιο ενδεχόμενο εισβολής μέσα στην πρωτεύουσα. Τα παράθυρα βλέπουμε είναι μικρότερα. Βέβαια, το ισόγειο ειδικά έχει αναμορφωθεί, δεν έχει αυτά τα ανοίγματα, είναι σήμερα σύγχρονα καταστήματα, οπότε δεν μας δίνει την πραγματική εικόνα. Και ακολουθεί το μέγαρο Σουμπίζ, το οποίο είναι το μεγαλοπρεπέστερο μέγαρο του Μαρέ. Είναι πιο μακριά, στην ίδια οδό, de Franc-Bourgeois, και πήρε το όνομά του από τους δούκες του Σουμπίζ, τελευταίους ιδιοκτήτες από το 1700, πριν από την απόκτησή του από το κράτος το 1808. Το αρχικό συγκρότημα χρονολογείται από τον 14ο αιώνα. Εδώ βλέπουμε το παλιότερο μεσαιωνικό τμήμα του 14ου αιώνα. Ωστόσο, η σημερινή του μορφή είναι περισσότερο το αποτέλεσμα πολύ μεταγενέστερων ανακαινήσεων. Το μόνο που απομένει από την αρχική κατοικία είναι η οχυρή είσοδος, που μόλις είδαμε, που πλαισιώνεται από δύο πύργους σε αυτό που είναι τώρα η οδός des Archives, των αρχείων. Αυτό είναι το τελευταίο ίχνος ιδιωτικής αρχιτεκτονικής του 14ου αιώνα που παραμένει ορατό στο Παρίσι. Εδώ μιλάμε καθαρά για μεσαίωνα. Έτσι, το 1553 ο Φραγκίσκος Λορένης, δούκας του Γκίζ, και η σύζυγός του Άννα τον Έστε αγόρασαν το ακίνητο. Υπό την επίδραση του δούκα του Γκίζ, η κατοικία του έγινε το αρχηγείο της Καθολικής Λίγκας Ένωσης κατά τη διάρκεια των θρησκευτικών πολέμων. Ήταν δηλαδή ο ηγέτης της παράταξης των Καθολικών στους θρησκευτικούς πολέμους μεταξύ Καθολικών και διαμαρτυρωμένων στη Γαλλία, που διήρκησαν αρκετά μέσα στον 16ο αιώνα. Αυτό ήταν το σκηνικό για γεγονότα που σημάδευσαν την ιστορία της Γαλλίας. Η σφαγή των ηγετών των διαμαρτυρωμένων στο Παρίσι τη νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου το 1572, 24 Αυγούστου, που είναι και η γιορτή του Αγίου Βαρθολομαίου και εξού και η ονομασία αυτής της σφαγής, σχεδιάστηκε πιθανότατα σε αυτό το κτίριο. Σήμερα στεγάζει το Μουσείο Ιστορίας της Γαλλίας και τα Εθνικά Αρχεία. Εδώ βλέπουμε την κύρια όψη στην πάνω φωτογραφία,
με τον γνωστό πανύψηλο μαντρότυχο που κρύβει εντελώς την αυλή και τους κήπους, μεγαλοπρεπέστατη είσοδος, με κορινθιακούς σκίονες, με όλα τα στοιχεία αυτά της ρωμαϊκής αρχιτεκτονικής και αυτή την καμπύλωση, την εσοχή αυτή με τις καμπύλες άκρες, που είναι χαρακτηριστικό όμως του μπαρόκ που κυριαρχεί εκείνη την εποχή στην Ιταλία και που πολύ ποιότερο ήρθε στη Γαλλία. Κάτω βλέπουμε την πλάγια όψη. Εδώ πάλι βλέπουμε πάνω μία άλλη άποψη της πρόσωψης με τις καμπυλώσεις αυτές, αυτή την καμπύλη εσοχή. Και κάτω βλέπουμε το Corps de Logis, το κυρίως κτίριο, που είναι τυπικό δείγμα του γαλλικού κλασικισμού. Βλέπουμε λοιπόν μια αρχιτεκτονική εμπνευσμένη από την αναγέννηση. Όταν λέμε όμως γαλλικός κλασικισμός, εννοούμε την γαλλική αρχιτεκτονική του 17ου αιώνα, σε εποχή δηλαδή που κυριαρχεί σε όλη την Ευρώπη το μπαρόκ. Εδώ όμως είναι μια πολύ λιτή, πολύ ήρεμη εκδοχή της αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής που είχε έρθει ήδη από τον 16ο αιώνα στην Γαλλία, με ελάχιστη ως καθόλου επιρροή από τον μπαρόκ. Βλέπουμε πάντως πάλι τις συμμετρίες, βλέπουμε τους κύονες και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία. Εδώ μπροστά έχει και τους ιταλικούς κήπους, δηλαδή με τους σχεδιασμένους με κανονικό σχέδιο που θαύμασαν οι βασιλιάδες της Γαλλίας κατά τις γαλλικές εκστρατείες στην Ιταλία και τους μετέφεραν εδώ. Εδώ βλέπουμε σε μια πλαϊνή όψη το παλιότερο μεσαιωνικό τμήμα με τους πυργίσκους και βλέπουμε τη μεγάλη αντίθεση μεταξύ μεσαιωνικής αρχιτεκτονικής και αναγεννησιακής. Βλέπουμε εδώ μια αρχιτεκτονική φρουριακή, μικρά ανοίγματα σε μεγάλο ύψος, δηλαδή μια αρχιτεκτονική που δίνει έμφαση στην ασφάλεια. Βλέπουμε οι χώροι προκύπτουν να είναι πολύ μικροί, βλέπουμε πόσο μικρά πρέπει να είναι τα δωμάτια μέσα σε αυτούς τους πυργίσκους. Μεγάλη αντίθεση με τα μεγάλα τεράστια σαλόνια, με τις τεράστιες σκάλες, τα τεράστια παράθυρα, τους εξώστες, μπαλκονόπορτες που βλέπουμε στα αναγεννησιακά κτίρια. Είναι μια πολύ χαρακτηριστική περίπτωση λοιπόν και αυτές οι πολύ απότομες στέγες δημιουργούν πυργίσκους οι οποίοι ονομάζονται στα γαλλικά πιπεριέρες, δηλαδή είναι σαν μήλι του πιπεριού. Το πιο άγνωστο μέρος του Μαρέ όμως είναι από την άλλη πλευρά της οδού Ριβολή. Εκεί πίσω από την εκκλησία Saint-Gervais-Saint-Protais, δηλαδή του Αγίου Γερβασίου και του Αγίου Προτασίου που βλέπουμε εδώ, κρύβεται μια εντελώς άγνωστη γειτονιά. Δεδομένου ότι δεν την ξέρει κανείς πέρα από τους ντόπιους, μπορούμε να πούμε ότι είναι από τις πιο αυθεντικές γωνιές του Παρισιού. Και αρκεί να αναφερθεί ότι σώζονται σπίτια ακόμη και του 13ου αιώνα, κάτι ίσως μοναδικό σε όλο το Παρίσι. Σημειωτέν ότι αυτή η εκκλησία είναι έργο του Σαλομόν ντε Μπρός, που είναι ο αρχιτέκτονας του ανακτόρου του Λουξεμβούργου, ενός από τα μεγαλοπρεπέστερα ανάκτορα του Παρισιού. Ήταν ανάκτορο που σχεδιάστηκε για τους βασιλιάδες, ήταν βασιλική κατοικία, εναλλακτικά του Λούβρου. Το Λούβρο ήταν ακόμη τότε μια κατοικία αρκετά σκοτεινή και θα έλεγε κανείς καταθλιπτική, και έτσι οι βασιλιάδες απέφευγαν να μένουν εκεί και έμεναν σε άλλα μέγαρα που τους ανήκαν μέσα στο Παρίσι, όπως είναι και το Παλαιό Ρουαγιάλ. Είναι του 17ου αιώνα και αυτό. Αυτό μπορεί να πει κανείς ότι είναι περισσότερο επηρεασμένο από την μπαρόκα αρχιτεκτονική της Ιταλίας. Βλέπουμε ειδικά σε αυτά τα σημεία εδώ το καμπύλο έτομα με την εσοχή, αυτή η παραμόρφωση δηλαδή των στοιχείων της αρχαίας αρχιτεκτονικής. Μπορεί να πει κανείς ότι είναι χαρακτηριστική του μπαρόκ, που αποτελεί μια εξέλιξη της αναγέννησης, αλλά με μια ηθελημένη εκζήτηση και παραμόρφωση των στοιχείων. Κατά τα άλλα, βέβαια, βλέπουμε όλα τα στοιχεία της αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής πάρα πολύ έντονα εδώ πέρα, και από πίσω ακριβώς θα δούμε και τα υπόλοιπα πράγματα που διατηρούνται σε μια από τις πιο καλοδιατηρημένες γειτονιές του Παρισιού. Η οδός Φρανσουά Μιρόν, που είναι ακριβώς πίσω από την οδό Ριβολή και περίπου πίσω από την εκκλησία των Αγίων Γερβασίου και Προτασίου, κρύβει πραγματικούς θησαυρούς. Πρώτα απ' όλα, εδώ βλέπουμε δύο από τα παλιότερα σπίτια του Παρισιού, με ατοματική πρόσωψη προς το δρόμο, δηλαδή δημιουργεί τα έτομα προς τη μεριά του δρόμου, που είναι χαρακτηριστικό των μεσαιωνικών σπιτιών. Αργότερα άλλαξε ο κανονισμός και έπρεπε οι στέγες να γυρίσουν και να κλείνουν προς το δρόμο, ώστε τα νερά
της βροχής να μην πηγαίνουν από το ένα σπίτι στο άλλο να πέφτουν στο δρόμο, ενώ αρχικά βλέπουμε ότι η διάταξη είναι αυτή που φαίνεται εδώ. Σχεδόν όλο το Παρίσι, όπως φαίνεται και στο χάρτη που είδαμε στην αρχή και σε άλλους χάρτες, είχε αυτή τη μορφή. Σήμερα όμως βέβαια σώζονται ελάχιστα από αυτά τα σπίτια με ξύλινο σκελετό. Είναι σπανιότατα χαρακτηριστικά στη γαλλική πρωτεύουσα. Τα ξύλινα σπίτια κάθε τόσο καίγονταν κατά εκατοντάδες, οπότε κάποια στιγμή το ξύλο απαγορεύτηκε. Και οι κατεδαφίσεις του 19ου αιώνα βέβαια εξαφάνισαν σχεδόν όλα όσα είχαν επιζήσει. Και αυτό κάνει αυτά τα σπίτια πολύ σπάνια δείγματα. Βλέπουμε εδώ άλλη άποψη αυτών των δύο σπιτιών και μάλιστα μπορούμε να κάνουμε και τη σύγκριση με τα κτίρια που χτίστηκαν σε μεταγενέστερες εποχές, πολύ διαφορετικά. Πέτρινα πλέον ή τούβλινα, με επίχρησμα, και βλέπουμε πόση διαφορά έχουν. Οι στέγες γέρνουν προς το δρόμο, βλέπουμε μια μεγάλη αντίθεση. Υπάρχουν άλλες πόλεις στη Γαλλία φυσικά που είναι ολόκληρες συνοικίες με πολλά τέτοια σπίτια, αλλά στο Παρίσι μετά από όλα αυτά που έχουν συμβεί είναι μετρημένα πλέον στα δάχτυλα. Και ακριβώς απέναντι από αυτά τα δύο σπίτια υπάρχει ένας άλλος θησαυρός, αλλά λιγότερο φανερός. Είναι το Maison d'Orscan. Εδώ στεγάζεται η οργάνωση Paris Historique, το ιστορικό Παρίσι δηλαδή, που αγωνίζεται για τη διάσωση του ιστορικού Παρισιού. Και δεν μπορεί κανείς να φανταστεί τι κρύβει η αναγεννησιακή πρόσωψη του 16ου αιώνα. Βλέπουμε και εδώ μια πρόσωψη συμμετρική με τα πολύ μεγάλα παράθυρα, αλλά από πίσω βρίσκεται ένα μεσαιωνικό σπίτι του 13ου αιώνα, από τα παλιότερα δηλαδή που σώζονται, με υπόγειο με γοτθική οροφή, ενώ η αυλή έχει όψεις με ξύλινο σκελετό. Βλέπουμε εδώ τις μεσαιωνικές όψεις προς την αυλή που δείχνουν πόσο διαφορετικό είναι στην πραγματικότητα αυτό το κτίριο. Εδώ βλέπουμε το γοτθικό υπόγειο. Το σπίτι ονομάστηκε έτσι γιατί δωρήθηκε στο αβαείο των Κιστερκιανών της Notre-Dame d'Orscan. Ήταν στην Πικαρδία. Οι μοναχοί το χρησιμοποιούσαν ως κατοικία όταν έρχονταν στην πόλη και εδώ αποθήκευαν τα προϊόντα της μονής τους μέχρι να τα πουλήσουν. Και αυτό το κτίριο το ανακάλυψα κατά τύχη, γιατί κάποτε έμεινα στη σοφίτα του, συμμετέχοντας σε εθελοντικό πρόγραμμα αποκατάστασής του. Αλλιώς βέβαια, όποιος δεν γνωρίζει αυτή την οργάνωση δεν θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί τι κρύβεται πίσω από αυτό. Και λίγο πιο μακριά, στον ίδιο δρόμο, στην οδό François Miron, από την ίδια πλευρά, βρίσκεται ένα από τα πιο μεγαλοπρεπή ιδιωτικά μέγαρα του Παρισιού, κρυμμένο πίσω από μια πρόσωψη που, αν και επιβλητική, όπως βλέπουμε σε αυτή τη φωτογραφία, δεν θα εντυπωσιάσει τον επισκέπτη που βλέπει τόσες πολλές παρόμοιες προσώψεις σε αυτή την πόλη. Ωστόσο, αυτό που κρύβεται πίσω από αυτήν ξεπερνά κάθε προσδοκία. Βλέπουμε εδώ μια αναγεννησιακή πρόσωψη, εντυπωσιακή βέβαια, μεγαλοπρεπή, με τον κεντρικό εξώστη, με τα τεράστια παράθυρα, με τα στοιχεία της αναγέννησης, αλλά παρόλα αυτά δεν θα μας έκανε και τόση εντύπωση αν το συγκρίνουμε με τόσα άλλα που βλέπουμε. Βλέποντας όμως την κάτωψη, μπορεί κάπου να υποψιαστεί κανείς ότι είναι κάτι πιο ενδιαφέρον. Το μέγαρο χτίστηκε από τον βασιλικό αρχιτέκτονα Antoine Lepôtre για την Κατρίν Μποβέ το 1657 και αποτελεί δείγμα εκλεκτικιστικής γαλλικής μπαρόκ αρχιτεκτονικής. Ο σημαντικότερος θρίαμβος του Lepôtre ήταν η αντιμετώπιση του ακανόνιστου χώρου και η δημιουργία μιας συμμετρικής πρόσωψης. Όπως βλέπουμε εδώ στην κάτωψη του ισογείου, το οικόπεδο είναι πάρα πολύ ακανόνιστο και παρόλα αυτά ο αρχιτέκτονας κατάφερε να φτιάξει μια συμμετρική πρόσωψη που βλέπουμε εδώ και βέβαια και μια πάρα πολύ εντυπωσιακή αυλή. Θα έλεγε κανείς βέβαια εδώ έχουμε καθαρά μπαρόκ με αυτές τις καμπύλες, τα κυρτά και τα κύλα που εναλλάσσονται. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε στην εποχή που κυριαρχεί στην Ευρώπη του μπαρόκ, 17ος αιώνας. Οι ιστορικοί της αρχιτεκτονικής υμνούν το κτίριο για την επιρροή του στην ελεύθερη κάτωψη. Χτίστηκε εν μέρη πάνω από γη που ανήκε σε κιστερκιανούς μοναχούς, όπως και αυτοί που είχαν το Maison d'Orscan, κατά τον 13ο αιώνα, την ίδια εποχή δηλαδή με το προηγούμενο κτίριο. Το μόνο που έχει απομείνει από την αστική τους κατοικία είναι το θολωτό κελάρι που έχει διατηρηθεί στο υπόγειο του κτιρίου του 17ου αιώνα. Ακριβώς η ίδια περίπτωση λοιπόν με το Maison d'Orscan. Έχουμε το κελάρι του 13ου αιώνα που διατηρείται σε ένα κτίριο που κατά τα άλλα ανακαινίστηκε μεταγενέστερα. Η Κατρίν Μποβέ, από την οποία πήρε το όνομα το μέγαρο, ήταν κυρία επί των τιμών της Άννας της Αυστριακής,
που ήταν βασιλομήτρο της Γαλλίας. Ήταν σύζυγος του Λουδοβίκου 13ου και όταν πέθανε ο βασιλιάς, ο γιος τους, ο μετέπειτα βασιλιάς Λουδοβίκος 14ος, ήταν 5 ετών, οπότε αυτή ανέλαβε την αντιβασιλεία μαζί με τον πρωθυπουργό, τον Καρδινάλιο Μαζαρίνο. Η Άννα, η Αυστριακή, ανέθεσε στην Κατρίν ντε Μποβέ το καθήκον να παράσχει στον 14χρονο γιο της, τον μετέπειτα βασιλιά Λουδοβίκο 14ο, σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, αποπλανώντας τον το 1652, όταν αυτή ήταν 38 ετών και ο βασιλιάς, ο ανήλικος βασιλιάς, 14. Η σχέση τους διήρκεσε 2 χρόνια, ενώ κατόπιν της δόθηκε από την Άννα αυτό το μέγαρο και σύνταξη. Στις 26 Αυγούστου 1660, ο βασιλιάς Λουδοβίκος 14ος, 22 ετών πλέον, και η νέα σύζυγός του Μαρία Θηρεσία, κόρη του βασιλιά της Ισπανίας, πραγματοποίησαν θριαμβευτική είσοδο στο Παρίσι, σταματώντας το μέγαρο Μποβέ για να χαιρετήσουν την Κατρίν, που στεκόταν στον εξώστη πάνω από τον δρόμο. Στον εξώστη που βλέπουμε σε αυτή τη φωτογραφία. Το 1763 το μέγαρο αποκτήθηκε από τον Βαβαρό πρεσβευτή, ο οποίος δέχτηκε εκείνη τη χρονιά μια επίσκεψη από τον Λέοπολτ Μότσαρτ, τη σύζυγό του και τα παιδιά του, συμπεριλαμβανομένου του 7χρονου Βόλφγκανγκ. Κατά τη Γαλλική Επανάσταση το κτίριο επιτάχθηκε από το κράτος και πουλήθηκε σε ιδιώτη. Εδώ βλέπουμε και την κάτοψη του ορόφου, όπου φαίνεται πάλι βέβαια αυτή η εκπληκτικού σχήματος αυλή, που θα τη δούμε και στις φωτογραφίες. Ξαναβλέπουμε εδώ το ισόγειο, περνάμε μέσα από μία στοά, υπάρχει εδώ και ένας προθάλαμος και μετά οδηγούμαστε στην αυλή. Και τώρα το δούμε και στις φωτογραφίες. Εδώ πάνω βλέπουμε αυτόν τον προθάλαμο, μια διάταξη καθαρά μπαρόκ με τη χρήση της έλλειψης, που οδηγεί στην επίσης μπαρόκ, όπως προς το σχήμα αυλή, με την εναλλαγή των κυρτών και των κύλων σχημάτων. Πρόκειται για ένα πραγματικό αριστούργημα της αρχιτεκτονικής, όπως θα δούμε και παρακάτω. Βλέπουμε εδώ μια άλλη άποψη αυτής της εκπληκτικής αυλής, με όλα αυτά τα στοιχεία βέβαια της αρχιτεκτονικής που είδαμε και πριν. Άλλες απόψεις της αυλής, ειδικά στην κάτω φωτογραφία, είναι φανερή αυτή η προοπτική του μπαρόκ, που είναι και το πιο βασικό χαρακτηριστικό. Το μπαρόκ χαρακτηρίζεται από πολύ εντυπωσιακές θεατρικές, θα έλεγε κανείς, προοπτικές, οπτικές γωνίες δηλαδή, έτσι, δημιουργία εντυπώσεων. Είναι μια αρχιτεκτονική που χαρακτηρίζεται από θεατρικότητα, δραματικότητα, σπάνια στη Γαλλία, όπως είπαμε, όπου κυριαρχεί την εποχή εκείνη κυρίως αυτό που ονομάζουμε γαλλικό κλασικισμό. Όσον αφορά τα διακοσμητικά στοιχεία, θα έλεγε κανείς ότι όντως έχουμε και εδώ γαλλικό κλασικισμό. Το σχήμα όμως του χώρου αυτού είναι μπαρόκ ως προς τη διάταξη των διαφόρων δομικών στοιχείων. Στις λεπτομέρειες όμως είναι περισσότερο κλασικιστικό. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο μέγαρο, το Ενό de Cantobre, πάλι στον ίδιο δρόμο, λίγο παρακάτω, στην οδό Φρανσουά Μιρόν. Πάλι βέβαια και εδώ αναγεννησιακή πρόσωψη με τον εξώστη, τα αιτώματα, τα μεγάλα παράθυρα, όλα αυτά τα στοιχεία που είδαμε και στο μέγαρο Μποβέ και σε όλα τα προηγούμενα. Και η εικόνα συμπληρώνεται με μερικά ακόμη μεσαιωνικά σπίτια που κρύβονται ακόμη καλύτερα από τα άλλα, ανάμεσα στην οδό Φρανσουά Μιρόν που είμαστε μέχρι τώρα και στην όχθη του Σουκουάνα. Εδώ βλέπουμε το σπίτι του Αβαΐου των κυριών του Μομπουισόν, στην οδό Ντεμπάρ. Είναι το 1327, αρχές 14ου αιώνα δηλαδή. Χαρακτηριστικό μεσαιωνικό σπίτι με το αέτομα, τον ξύλινο σκελετό, τα μικρά παράθυρα. Υπήρχε φαίνεται εδώ και κάποιος πυργίσκος με αμυντικό χαρακτήρα, από τον οποίο έχει σωθεί πλέον μόνο η βάση. Φαίνεται και εδώ, όπως είδαμε και σε άλλα κτίσματα προηγουμένως. Εδώ βλέπουμε το σπίτι της συντεχνίας των μεσαιωνικών μαστόρων, των Compagnons du Devoir, που είναι του 16ου αιώνα, στην οδό de l'Hôtel de Ville, δηλαδή οδό Δημαρχείου. Είναι
σε πολύ μικρή απόσταση από το προηγούμενο κτίριο. Οι Compagnons du Devoir είναι μάστορες που υπάρχουν ακόμη και σήμερα, οργανωμένοι σύμφωνα με τις μεσαιωνικές συντεχνίες, δηλαδή είναι σε ομάδες που πηγαίνουν από πόλη σε πόλη και από χωριό σε χωριό, ακριβώς όπως συνέβαινε στο Μεσαίωνα. Εκείνη την εποχή βέβαια αναλάμβαναν την οικοδόμηση νέων κτηρίων, ενώ τώρα αναλαμβάνουν εργασίες αποκατάστασης σε μεσαιωνικά κτίρια, δουλεύοντας με μεσαιωνικά εργαλεία και πολλές φορές ντυμένοι και με μεσαιωνικά ρούχα, γιατί αυτό είναι βέβαια και κατά κάποιο τρόπο και μια τουριστική ατραξιόν πολλές φορές, όταν πρόκειται κυρίως για μεγάλα εργοτάξια. Με την αυστηρή οργάνωση των μεσαιωνικών συντεχνιών. Είναι κάτι πολύ εντυπωσιακό όπως επιβιώνει αυτό στην σημερινή εποχή. Και λίγο πριν φτάσουμε στο Σικουάνα, στην οδό του Δημαρχείου, στον ίδιο δρόμο με το προηγούμενο κτίριο δηλαδή, στην οδό Hotel de Ville, θα συναντήσουμε ένα ακόμη κόσμημα του Μαρέ, είναι το μέγαρο Sens, Hotel de Sens. Ήταν η κατοικία των αρχιεπισκόπων της Sens, η οποία είναι μια μικρή επαρχιακή πόλη της Βουργουνδίας, που σήμερα δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, δεν έχει κάποια ιδιαίτερη σημασία. Ο αρχιεπίσκοπος της όμως ήταν επί αιώνες ο επικεφαλής όλων των επισκόπων της Γαλλίας. Μέχρι το 1622, ακόμη και ο επίσκοπος του Παρισιού υπαγόταν σε αυτόν. Ο αρχιεπίσκοπος της Σάνς δηλαδή ήταν ο πριμάτος της Γαλλίας, ήταν ο επικεφαλής δηλαδή της Γαλλικής Εκκλησίας. Αυτό έχει να κάνει με την παλαιότητα της κάθε επισκοπής. Κανονικά ο πριμάτος σε κάθε χώρα είναι ο επίσκοπος της παλαιότερης επισκοπής. Στην Ελλάδα, ο επικεφαλής της Ελληνικής Καθολικής Εκκλησίας και πριμάτος της Ελλάδας δηλαδή είναι ο αρχιεπίσκοπος της Νάξου. Το σημερινό κτίριο που βλέπουμε εδώ είναι του 16ου αιώνα και σήμερα στεγάζει βιβλιοθήκη. Είμαστε δηλαδή σε εποχή που στην Ιταλία είναι στο κορύφωμά της η αναγέννηση και παρόλα αυτά εδώ βλέπουμε ένα καθαρά μεσαιωνικό κτίριο. Έχει να κάνει και με το γεγονός βέβαια ότι ήταν κτίριο ενός θρησκευτικού αξιωματούχου που μπορεί να εξηγήσει την προσκόλληση σε ένα παλιότερο αρχιτεκτονικό τύπο. Καθαρά λοιπόν μεσαιωνική αρχιτεκτονική, γοτθική μάλιστα, διακρίνουμε τα οξυκόρυφα τόξα, βλέπουμε τους πυργίσκους, τους αμυντικούς στις γωνίες, δηλαδή είναι ένα κτίριο φρούριο που είναι χτισμένο όχι για να παρέχει ανέσεις όπως τα προηγούμενα με τα τεράστια παράθυρα, τους εξώστες, τα φωτεινά εξωστρεφή με τους κήπους και τις αυλές, αλλά ένα κτίριο που δίνει έμφαση στην ασφάλεια και όχι στην παροχή άνετης διαβίωσης. Αντικατοπτρίζει τις συνθήκες που επικρατούσαν ακόμη στον Μεσαίωνα. Αν και αυτό είναι του 16ου αιώνα βέβαια, αλλά έχει διατηρήσει λοιπόν αυτό το παλιότερο τύπο. Βέβαια, προς το πλάι βλέπουμε μεγαλύτερα ανοίγματα, βλέπουμε και κήπο, οπότε κατά κάποιο τρόπο βλέπουμε και την μετάβαση προς την πραγματικά ανεγεννησιακή αρχιτεκτονική. Εδώ βλέπουμε και ένα χάρτη που είναι σημειωμένα τα σημαντικότερα από αυτά τα αξιοθέατα. Και εδώ ολοκληρώθηκε η περιοίκηση στη συνοικία του Μαρέ, την παλιότερη συνοικία του Παρισιού που διατηρείται μέχρι σήμερα σε μεγάλο βαθμό και όπως είπαμε και στην αρχή, την πρώτη συνοικία, το πρώτο σύνολο κτηρίων που κηρύχθη διατηρηταίο και για το οποίο εκπονήθηκε ολοκληρωμένο σχέδιο προστασίας σε όλο τον κόσμο. Είναι το πρώτο παγκόσμιο παράδειγμα που αποτέλεσε πρότυπο για όλα τα μεθεπόμενα. Επομένως, έχει μεγάλη σημασία και από αυτή την άποψη. Και εδώ τελειώνουμε λοιπόν αυτή την παρουσίαση αυτής της ιστορικής συνοικίας.